παιδιά, σήμερα θα φτιάξουμε ένα πρωινό ωραίο, το οποίο έχουμε πάρει την ιδέα από άλλα κανάλια που έχουμε δει στο εξωτερικό που φτιάχνουν. Εμείς βέβαια θα το τροποποιήσουμε λίγο, θα το φτιάξουμε δηλαδή στα μέτρα μας, έτσι, με φέτες του τόστ. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα απ' όλα έχουμε βάλει μια σταγόνα λάδι και θα βάλουμε 2 φέτες μπέικον, ίσα ίσα να ψηθούν λίγο. Εδώ έχω βάλει αυγουλάκια, έτσι, 5 αυγουλάκια, 4, ο καθένας όσο θέλει βάζει. Εγώ έχω βάλει 5 γιατί είναι μικρά αυτά, εσείς μπορείτε να βάλετε 4 ή 3 ανάλογα όσο θέλει ο καθένας. Λοιπόν, τα οποία θα τα χτυπήσω 2 λεπτά τώρα, θα τα κάνω μελέτα. Γεια σας ρε παιδιά, εγώ είμαι πίσω από την κάμερα, τι κάνετε, μου έκανε ένα πρωινό καταπληκτικό. Τα αυγά μας τα παίρνουμε πάντα έξω από το MacArthur που είναι μία, πώς να το πούμε Δημητρή? Έχει ένα πάγκο, ένα κιόσκι εκεί πέρα πριν από τα MacArthur είναι, έτσι. Ο άνθρωπος είναι φίλος εκεί, έχει από πίσω χωράφι με πάρα πολλές κότες και παίρνουμε αυγά ημέρας, παιδιά, φρέσκα, έρχονται από όλη την Αθήνα και παίρνουν εδώ πέρα. Όποιος πάει εκεί πέρα να πει ότι είναι από την τρελοκουζίνα της Βασούλας, έτσι, για να τον προσέξει καλύτερα. Θα του δώσει και αυγά από πουλακίδες. Αστέρια μου, ειλικρινά μιλάω, τέτοια αυγά δεν έχετε φάει στη ζωή σας. Λοιπόν, μου έκανε δοκιμή ο Δημήτρης αυτό το πρωινό και τρελάθηκα και είπαμε να σας το δείξουμε. Θέλουμε subscribe στο κανάλι μας, γιατί μας βοηθάτε να γίνουμε καλύτεροι. Θέλουμε πολλά σχόλια που μας αγαπάτε και κάνετε από κάτω. Και τώρα δεν ξαναμιλάω, φερμουάρ, έχει το λόγο ο Μιτσάρας μου. Λοιπόν, τέλος για την ώρα, αυτό ήταν τόσο θέλουμε. Οι φέτες λίγο να ψηθούν λίγο μία από εδώ και μία από εκεί. Ούτε 2 λεπτά λοιπόν, όπως βλέπετε. Έτσι για να είναι ζουμερές, να μην είναι πέτσα αυτό το πράγμα. Εδώ, βάζουμε εδώ. Την πιπερίτσα θα τη ζυγαρίσεις λιγάκι? Όχι, την πιπερίτσα θα την βάλω, έχω και πιπεριά, ναι. Λίγη, 2-3 κομματάκια, τη βάζω μέσα για έτσι για να είναι πιο τραγανή, εμένα μου αρέσει και η πιπεριά. Σ' άλλους μπορεί να μην αρέσει. Εγώ συνέδειξα μήπως ήθελες να την ζυγαρίσεις, εντάξει, ό,τι θες. Σ' άλλους μπορεί να μην αρέσει, λοιπόν. Είναι must παιδιά στα μακαρόνια, στο ψήσιμο και στα αυγά. Και να πούμε αντικολλητικό τηγάνι θέλουμε οπωσδήποτε παιδιά. Εμάς αυτό είναι δώρο από την ξαδέρφη μας που είναι και για κρέπες. Λοιπόν, μία φέτα εδώ, άλλη μία εδώ πέρα. Δώσε πόνο αστέρι μου. Για πάντα χοντρή. Τις γυρνάμε. Αμέσως τις γυρνάς. Αμέσως τις γυρνάμε. Δεν το ξέρα. Και τώρα αφήνουμε λίγο να ψηθεί, έτσι. Χαμηλή φωτιά, δυνατή φωτιά θέλουμε, να ψηθεί. Λοιπόν παιδιά, εδώ πέρα όπως βλέπετε τις φέτες έχουμε βάλει με μια απόσταση περίπου 2 πόντους, να έχει 1,5 πόντο 2, γιατί όταν το γυρίσουμε αυτό εδώ πέρα θα δείτε πως θα το κάνουμε, να μην μας ανοίξει από πίσω. Πάμε τώρα να το φτιάξουμε. Γυρίζουμε αυτό εδώ. Δώσε πόνο Μίτσο. Μας άνοιξε το μάτι σας. Δεν πειράζει. Είναι καταπληκτικό. Ωραία μάνα μου. Τι κάνεις ρε άνθρωπε του Θεού. Σαν κρέπα είναι παιδιά. Και τώρα το γυρνάς μία έτσι, μία αλλιώς τελώς. Θα αφήσεις να στεθεί λίγο έτσι. Αυτό είναι το καλύτερο πρωινό, έτσι. Ναι. Το τρως αυτό εδώ πέρα και φεύγεις στον πάνω. Μπόμπα!
παιδιά, είναι έτοιμο το πρωινό του Μιτσάρα μου, είναι τέλειο, είναι λαχταριστό, είναι εκπληκτικό, θέλω να το φτιάξετε όλοι, να μας γεμίσετε με πολλά σχόλια, σας άρεσε η ιδέα μας. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγή και μην ξεχάσετε, θέλουμε subscribe για κοινοποίηση, φιλάκια πολλά και ένα πολύ κοντινό. Πω.